Γεια σας καλοί μου φίλοι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα σας φτιάχνω ένα ιταλικό ψωμί φωκάτσια που γίνεται εύκολα χωρίς ζύμωμα και σου εγγυώμαι ότι θα βγει τέλεια ακόμα και δεν έχεις καθόλου εμπειρία από ζυμώματα και ζυμάρια. Γι' αυτό πρέπει να κάτσεις μέχρι το τέλος να δεις και πόσο αφράτη μου βγαίνει. Θα ξεκινήσω με μια κούπα χλιαρό νερό που θα προσθέσω τη μαγιά και τη ζάχαρη. Ανακατεύω και αφήνω τη μαγιά να ενεργοποιηθεί για περίπου 15 λεπτά και να φουσκώσει έτσι. Παράλληλα, σε ένα μπολ θα ανακατέψω το αλεύρι, το αλάτι και τη σκόνη σκόρδου. Ανακατεύω και σχηματίζω στη μέση ένα μικρό πηγαδάκι. Εκεί θα ρίξω το ποτήρι με τη μαγιά, ακόμα ένα φλιτζάνι χλιαρό νερό και ανακατεύω μόνο με μία σπάτουλα, τόσο, ώστε όλα τελικά να ενωθούν και να σχηματίσουν μία μαλακή ζύμη που θα κολλάει λίγο. Από πάνω θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο, το απλώνω σε όλο το ζυμάρι, καλύπτω με μία μεμβράνη και θα το βάλω στο ψυγείο για όλη τη νύχτα να ξεκουραστεί. Την επόμενη μέρα, όταν το βγάλω από το ψυγείο, η ζύμη μου έχει διπλασιαστεί. Εγώ την αφήνω λίγο να πάρει θερμοκρασία δωματίου και μετά θα τη βάλω σε ένα ταψί με αρκετό ελαιόλαδο για να μην μου κολλήσει η φωκάτσια στον πάτο. Αν δεν θες να βάλεις τόσο ελαιόλαδο, μπορείς να βάλεις λαδόκολλα. Και με λαδωμένα χέρια, γιατί το ζυμάρι είναι μαλακό, το βάζεις στο ταψί και χωρίς να το απλώσεις ιδιαίτερα θα το αφήσεις για ακόμα 2 με 3 ώρες να κάνει ένα δεύτερο φούσκωμα. Τώρα θα αλείψεις τα χέρια σου πάλι με λίγο λάδι και με τα ακροδάχτυλα θα δημιουργήσεις λακκούβες. Θα δεις ότι η ζύμη είναι τόσο αφράτη που θα δημιουργούνται φουσκάλες κάθε φορά που θα πατάς. Ίσως είναι και το πιο ωραίο στάδιο όταν φτιάχνεις φωκάτσια. Εσύ τι λες? Γράψε μου στα σχόλια. Όσο για το τι θα ρίξει από πάνω το αφήνω σε σένα. Μπορείς απλά να ρίξεις μόνο λίγο χοντρό αλάτι ή να βάλεις κλωναράκια δεντρολίβανου, πες το, ή όπως έκανα εγώ σήμερα ντοματίνια με βασιλικό, με μια τεχνική που είδα ότι την έκανε ο Jamie Oliver. Από πάνω θα ραντίσεις πάλι με λίγο λάδι και βάζεις σε προθερμασμένο φούρνο στους 220 βαθμούς Κελσίου για περίπου 20 λεπτά ανάλογα και τον φούρνο. Μόλις βγάλεις θα ραντίσεις πάλι με λίγο ελαιόλαδο και θα αφήσεις να κρυώσει για 10 λεπτά για να τη βγάλεις από το ταψί. Και η φωκάτσια χωρίς ζύμωμα είναι έτοιμη. Τραγανή από έξω και μαλακή και αφράτη από μέσα. Σε ευχαριστώ που έμεινες μέχρι το τέλος. Ελπίζω να σου άρεσε η σημερινή μας συνταγή. Μην ξεχάσεις όπως πάντα για την ανάπτυξη αυτού του καναλιού πόσο σημαντικό είναι να πατήσεις το like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και πάτα το κουδουνάκι ειδοποιήσεις αν θες να δεις και άλλες vegan ή νηστίσιμες συνταγές. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά!